Από τη μία ένα γιγάντιο κοντοσούβλι 130 μέτρων και από την άλλη φασολάδα σε κατσαρόλα 3 μέτρων. Καλημερίζουμε τον κύριο Δημήτρη Αγγελή, είναι πρόεδρος της κοινότητας Αμφίκλειας. Εκεί είναι και η κυρία Θανασία Στιβακτή, δήμαρχος. Και στη Θέρμη τον κύριο Λάζαρο Πολυχρονόπουλο, αντιπρόεδρος σωματείου Street Food in Greece. Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Καλή Σαρακοστή. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Πάμε λίγο να δούμε κατσαρόλα τεράστια και φασολάδα και θα τα συνδυάσουμε. Κοντοσούβλι, φασολάδα. Πρώτα κοντοσούβλι προλαβαίνουμε σήμερα τη Ειρηνής και μετά να μπούμε στην νηστεία. Αλλά τέλος πάντων, τρώγοντας έρχεται η όρεξη. Κύριε Πολυχρονόπουλε, τι τεράστιο είναι αυτό τώρα εκεί, κατσαρόλα, τι είναι αυτό? Είναι μια κατσαρόλα για να κάνουμε τη μεγαλύτερη φασολάδα της Ελλάδας. Ειδική κατασκευή. Ειδική κατασκευή. Για πόση φασολάδα μιλάμε δηλαδή? Για 2.500 με 3.000 άτομα. 2.500 με 3.000 άτομα. Και πόσα φασόλια για να ταΐσετε τόσο κόσμο? Τον τέταρτο λοιπόν. Πόσους? 250 κιλά. 250 κιλά. Αφανίσατε την περιοχή, έτσι, δεν αφήσατε τίποτα. Έχει περιοχή, έχει να δίνει. Είναι η καλύτερη περιοχή. Και αυτός ο κόσμος που θα είναι, πού θα δοθεί δηλαδή αυτή η φασολάδα? Θα τη μαγειρέψουμε live και θα τη δώσουμε κανονικά. Τι ώρα θα γίνει αυτό? Θα γίνει αύριο στις 11. Ξεκινάτε από σήμερα, θα τα βάλετε στο μουσκιό που λένε και στο χωριό μου, στο νερό. Στο νερό. Και αύριο που είναι η μέρα. Και αύριο θα γίνει... θα το βράσετε. Αυτή την κατσαρόλα ποιος την έφτιαξε? Την έχει φτιάξει η εταιρεία FlexiWheel. Είναι εταιρεία, μην τα λέμε τώρα, είναι διαφημιστικά αυτά. Νόμιζα ότι είναι κάποιος κύριος. Να τη κοιτάξτε, εδώ γίγας. Και είναι με ροδάκια, έτσι, στο δρόμο τώρα όλη η κατασκευή. Είναι κανονικά, όλο τροχύλατο. Τροχύλατο. Θέλετε να ξεκινήσετε να ρίξετε λίγο φασόλια, να σας κάνουμε παρέα? Βεβαίως. Αβάντι, μαέστρο. Κοίταξε τι γίνεται. Και πόσα καρότα θα θέλετε για όλο αυτό, πόσο λάδι, πόσα κρεμμύδια, σέλινα. 120 κιλά θα είναι τα καρότα. 120 κιλά καρότα. Και πόσα χέρια για να τα καθαρίσουνε? Να έρθουμε για βοήθεια, κύριε Πολυχρονόπουλε, θέλετε βοηθούς? Να έρθετε, γιατί όχι. Λοιπόν, και ενώ βλέπουμε να πέφτουν τα φασόλια μέσα σε αυτή την τεράστια κατασκευή, πάμε και Αμφίκλεια λίγο. Κοντοσούβλι 130 μέτρα. Για να το δούμε. Εκεί είναι έτοιμο ή το ετοιμάζετε κι εσείς? Καλημέρα. Είμαστε εδώ το πρωί. Με τους εθελοντές μας, όπως κάθε χρόνο, τουβλίζουμε τώρα αυτή τη στιγμή, αλατίζουμε. Είναι η πιο σημαντική διαδικασία αυτή μαζί με τη φωτιά. Όπως κάθε χρόνο ψήνουμε 800 κιλά κρέας, πρόβιο και χοιρινό. Οι εθελοντές μας εδώ είναι έμπειροι στο είδος τους. Είναι το 16ο κοντοσούβλι αυτό γίγας. Και είμαστε στην αρχή. Ο καιρός ελπίζουμε να μην μας τα χαλάσει, γιατί είναι λίγο άστατο σήμερα, αλλά πιστεύουμε ότι όλα θα πάνε τέλεια. Τι κρέας και πόσα κιλά? Κοντοσούβλι, 500 κιλά προβατίνα και 300 κιλά χοιρινό. Σουβλίζεται και θα στοιχοψηθεί για όλους τους επισκέπτες μας που θα επιλέξουν σήμερα την Αμφίκλεια για τις απόκριές τους. Μόλις 2 ώρες από την Αθήνα, μέσω του κάστρου, μπορεί κάποιος να ξεκινήσει και περίπου στις 2 η ώρα, αφού δει τη μεγάλη καρναβαλική παρέλαση, να γευτεί το κοντοσούβλι γίγας. Εδώ, στην καρδιά της Ρούμελης, στην Αμφίκλεια, ένα κοντοσούβλι που εδώ και 16 χρόνια έχει γίνει θεσμός και όπως βλέπετε πίσω, ότι αλατίζεται με μεράκι, σουβλίζεται με μεράκι και θα ψηθεί με το ίδιο μεράκι. Μα ξέρετε τι βλέπουμε τώρα, τα κάρβουνα τα μεταφέρετε με μπουλντόζα. Κοιτάξτε εδώ εικόνες. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τα κάρβουνα θα κατέβουν από την πάνω πλατεία που ήταν το χθεσινό μεγάλο χέι, θα γεμίσουν τη μεγάλη σκάφη όπου είναι 130 μέτρα για να στοιχοψηθεί το κοντοσούβλι μας. Να ευχηθούμε να έρθει πολλοί κόσμος, δίπλα είναι η Αθήνα, τίποτα δεν είναι, να το χαρούν, να το απολαύσουν. Μέχρι τις 2 η ώρα περίπου που θα βγει προλαβαίνετε. Βέβαια, όποιος θέλει. 2 ώρες είναι από την Αθήνα, έχουμε κρέας για όλο τον κόσμο και τα καταστήματά μας είναι πανέτοιμα να εξυπηρετήσουν όλο τον κόσμο. Και βλέπετε πόσο για δείξτε και μια εικόνα. Βλέπετε το κρέας μας, προβατίνα και χοιρινό. Είναι από ντόπιους βοσκούς. Στην καρδιά της Ρούμελης. Γλύκισμα είναι, δεν είναι κρέας. Και έχεις λιχουδευτεί όλα σήμερα. Χοιρινό με πρόβιο, γίνεται το κάτι άλλο. Και ο ψήστης ο ειδικός ποιος είναι?
Υψίστε, εδώ έχουμε ειδικές ομάδες. Άλλοι είναι στο σούβλισμα, άλλοι είναι στο ψήσιμο. Είναι λαϊκής βάσεως στο είδωξο. η επιχείρηση. Να περάσετε όμορφα, εύχομαι να κρατήσει ο καιρός. Εύχομαι να έρθουν έτσι πολλοί τουρίστες να το χαρούν. Το έχουμε κανονίσει και τον καιρό. Καλή Σαρακοστή, καλημέρα στη Θέρμη με τη γιγάντια κατσαρόλα και την φασολάδα. Καλημέρα και στην Αμφίκλεια. Κάντε και ανταλλαγή προϊόντων. Λίγη φασολάδα ο ένας. Θα έχουμε και εμείς φασολάδα. Έτσι, λίγο κοντοσούβλιο άλλο. Πολύ κρέα σήμερα, πολύ κοντοσούβλιο, φασολάδα αύριο. Το όνειρό μου αυτό να ξεκινήσω από σήμερα να σταματήσω Αμφίκλεια και αφού φάμε, πιούμε, ανεβαίνουμε για να νηστέψουμε στη Θέρμη. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία. Καλημέρα σας. Πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά. Έχουμε τη φωτογραφία να κάνουμε το quiz πριν το διάλειμμα. Έχουμε σε λίγο καλεσμένο.